Δεν με νοιάζει να πάει καμία φάση μπροστά. Όταν η φάση αυτή μετρέται με ποσοστά. Άμα τη μέτραγες με κόσμο στην πλατεία κι αλητεία, είναι άλλη ιστορία. Δεν θα ήσουν αυτός ο MC γέννημα θέματος στενό, αλλά μαζί και το δικό σας θλιβερό μαγαζιό. Ανώνυμων εκπρόσωπων τα λένε από το μικρόφωνο, τα λένε και από το φημωμένο ραδιόφωνο. Ανύπαρκτος απρόσωπος από τον δρόμο και στον δρόμο θα χαθεί, αφού έχει ήδη πουληθεί για κάθε γαμημένο. Και κοντά μπατζή για κάθε γαμημένο, για μια συμμετοχή σε ένα LP. Είναι εδώ η αυτοοργανωμένη έκφραση, η επίθεση για τάραξη συνείδησης της αυτάς επιβίωσης, παθητικής διαβίωσης και στάσης που προωθείς. Στο ξύλο του δρόμου έκανες ρήμα, μα απ' αυτό θα πληρωθείς. Εσύ MC θες να ηγηθείς μια σκηνής, θεωρείς υπόγεια, μονολογιά από σένα θυμάμαι. Ποτέ κανένα μας δεν προσκυνάμε. Προχωράμε, απαντάμε και ρωτάμε. Αν δεν ξέρεις όμως ξέρεις πως ζητάμε. Μονάχα αυτιά να πονάμε, τους δρόμους να καίμε, τους νόμους να παραβιάζουμε. Το καζάνι βράζουμε και ανθίζουμε σαν μαύρα λουλούδια της ανταρσίας μέσα από το τσιμέντο.